Ευχαριστούμε γρήγορα με τον μετρολόγο μας. Έχουμε κοντά μας τον Γιώργο Παπακοστόπουλο από το cmeteo.gr για να μας πει τι θα γίνει στην Αττική. Θα έχουμε χιόνια στο κέντρο της Αθήνας. Καλησπέρα. Καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές, καλησπέρα στην παρέα σας. Ναι, ο πρώτος χιονιάς, ο πρώτος αξιόλογος χιονιάς για το φετινό χειμώνα είναι πρώτων πυλών, ναι. Με κύρια στοιχεία τους ισχυρούς βοριάδες, τη μεγάλη πτώση της θερμοκρασίας και τις πυκνές χιονοπτώσεις σε πολλές περιοχές της υπηρετικής Ελλάδας αλλά και σε νησιά του Αιγαίου. Στην Αττική θα έχουμε χιόνια. Θα έχουμε πυκνές χιονοπτώσεις από το πρωί και κυρίως από το μεσημέρι της Κυριακής. Σε πολλές περιοχές της Αττικής και μέσα στην Κυριακή αναμένεται να χιονίσει και μέσα στην Αθήνα. Άρα την Κυριακή αυτό έχουμε χιόνια στο κέντρο της Αθήνας. Την Κυριακή. Θα έχουμε χιόνια και στο κέντρο της Αθήνας. Ναι. Αυτό που δεν έχει ξεκαθαρίσει είναι το πόσο θα μπορέσει να το στρώσει και σε ποιες περιοχές θα μπορέσει να δημιουργήσει προβλήματα. Γιατί αυτό? Γιατί επειδή είναι οριακές θερμοκρασίες, ένας βαθμός μπορεί να κάνει διαφορά. Για παράδειγμα, η ίδια ποσότητα χιονιού, άμα πέσει με 0 βαθμούς, θα στρωθεί ολόκληρη. Οπότε μπορεί να έχουμε ύψη χιονιού της τάξης των 30 και 40 εκατοστών. Αν η θερμοκρασία είναι 2 βαθμοί, επειδή το περισσότερο χιόνι θα λιώσει, θα έχουμε απλά μία πέτσα χιονιού και δεν θα έχουμε προβλήματα. Να το ξέρουμε, να μην πάμε στην Αττική Οδό, κύριε Παπακοστόπουλε. Να το ξέρουμε, για να μην περάσουμε την Αττική Οδό. Κάτι από τον κύριο Παπακοστόπουλο, για τον ακούμε. Καταλάβετε, αυτό είναι. Αυτό. Δεν πάμε από Αττική Οδό. Και να στείλει μήνυμα η πολιτική προστασία ώστε να προσέχουν οι πολίτες. Λες και οι πολίτες φταίνε για το αν ρίξει λίγο χιόνι, ας πούμε. Άρα θεωρείτε ότι θα έχουμε τα ίδια που είχαμε και την προηγούμενη φορά με την τελευταία χιονόπτωση στην Αθήνα? Επειδή οι θερμοκρασίες είναι λίγο υψηλότερες, ναι. Οπότε θα το στρώσει λίγο πιο δύσκολα, θεωρώ ότι δεν θα είναι τόσο επικίνδυνο το φαινόμενο. Αλλά υπάρχει και ένα αλλά. Για μέσα στην Αθήνα. Αλλά υπάρχει και ένα αλλά. Υπάρχει και ένα αλλά. Το αλλά έχει να κάνει με την αβεβαιότητα. Δηλαδή, αν έρθει τελικά με λίγο χαμηλότερη θερμοκρασία, μπορεί να επιφέρει προβλήματα. Και το αλλά αφορά κυρίως περιοχές με λίγο μεγαλύτερο υψόμετρο, δηλαδή τα βόρεια προάστια της Αττικής και κυρίως από την Κηφισιά και πάνω, που εκεί μπορεί να έχουμε και. Θα δούμε, και φοβάται ο Κοσμάκης αυτές τις εικόνες, μην δούμε. Δείτε, θυμόσαστε. Βέβαια, τα χρήματα δεν τα πήρανε ποτέ, τα αποζημίωση. Δεν νομίζω έχουν πάρει ακόμα. Να. Πολλοί δεν έχουν πάρει ακόμα. Κοιτάξτε, τα θυμόσαστε. Που γέρανε και μας παραμυθιάζανε και πάλι ότι όλα τα είχαν πάρει τα μέτρα. Κοιτάξτε, αυτά φοβόμαστε εμείς συμβούν. Υπάρχει ο κίνδυνος, κύριε Παπακοστόπουλε, να δούμε τέτοιο χιόνι? Υπάρχει ο κίνδυνος να δούμε τέτοιο χιόνι, αλλά όχι να το στρώσει τόσο εύκολα μέσα στην Αθήνα. Δηλαδή είναι δύσκολο να έχουμε τέτοιες εικόνες σε αυτό το χιονιά. Ναι, υπάρχει ο κίνδυνος. Υπάρχει, γιατί και τότε τα ίδια λέγανε. Και τότε έτσι λέγανε. Δεν είναι τίποτα, θα χιονίσει εκεί να προσέχετε. Και θυμόμαστε το τι έγινε. Και λέγανε από την κυβέρνηση ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στους δρόμους και από την Αττική Οδό ότι δεν υπάρχει πρόβλημα στην Αττική Οδό. Και μετά ο ένας έρχεται να τα βάρει στους άλλους. Μάλιστα, κύριε Παπακοστόπουλε, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να είσαστε καλά. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Πάμε τώρα να δούμε.